Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο GG. Έχω μαζί μου τον Γιώργο Λιβαδίτη. Και μαζί με τον Γιώργο Σκουρομάλη θα πάμε να πάρουμε συνέντευξη από τον Νίκο Λιβαδίτη. Επεισόδιο με καλεσμένο σήμερα. Ο Νίκος είναι μουσικός και θα τον ρωτήσουμε για την δουλειά που έχει κάνει ως καμεραμάν και να μας πει εκεί διάφορα πολλά πράγματα που ξέρει αυτός. Πριν από όλα αυτά όμως, να πάμε στα νέα της εβδομάδας, στα οποία εγώ είμαι πολύ ενθουσιασμένος, γιατί... Για πες. Γιατί μετά από 6 χρόνια η Lumix ανανεώνει την σειρά S1 με την SNR2, μια hybrid photo-video κάμερα, η οποία είναι η πιο value for money επιλογή αν θες να κάνεις πολύ καλό βίντεο και πολύ καλές φωτογραφίες. Μέχρι πόσα κάπα θα πηγαίνει? Ο αισθητήρας είναι στα 8K. Ωραίο. Παρ' όλα αυτά έχεις επιλογές να τραβήξεις ακόμα και 6, 6,4 και 3,5 αν δεν κάνω λάθος. Αυτό είναι το μέγιστο, το 6,5. Το μέγιστο είναι το 8. Α, σου δίνει 8. Ναι, δεν κάνει 8 για να κάνει crop σε κάτι για τα stabilizer κτλ. Όχι, είναι 8 μέχρι 30 frames και στο μέλλον με firmware update θα μπορείς να τραβήξεις και 8K σε open gate, ενώ τώρα μπορείς μέχρι 6,4. Έχει αισθητήρα 44 MP, ο οποίος μπορεί να βγάλει φωτογραφίες σε mode sensor shift μέχρι 177 MP σε handheld, όχι σε Full frame τρίποδο. να φανταστώ. Ναι, full frame. Έχει εσωτερικό ProRes RAW και ProRes σε πάρα πολλά codec. Okay. Έχουν προσθέσει... Θα τρώει 2 κάρτες την ημέρα που λέμε. Ναι, Θα τρώει πάρα πολύ άμα γράφει στα 8, σίγουρα, αλλά δεν χρειάζεσαι πάντα να γράφει στα 8, φαντάζομαι. Οπότε, αλλά είναι το future proof, όχι. Ναι. Γιατί μετά, Ακριβώς. σε ένα μεγάλο project, αν γράφει και στα 4K που θα έκανα ένα μεγάλο project, εκεί θα το κάνα και στα 8. Γιατί όχι, να έχω τόσο crop. Να μπορώ να παίξω, να διορθώσω λάθη, ενώ πράγματα που τα χρειαζόμαστε. Και όχι μόνο το crop, αλλά και για να πάρεις και το μέγιστο sharpness των κρυστάλλων. Αυτό που λες για το χώρο δεν αποτελεί πρόβλημα, γιατί μπορείς να γράψεις κατευθείαν σε SSD. Φαντάζομαι ότι κάπως θα το έχουν λύσει. Η προηγούμενη γενιά δεν το είχε αυτό, αλλά η προηγούμενη δεν έγραφε και 8K. Με κάποια ελάχιστη ταχύτητα, δηλαδή θα θέλω γύρισμα και δίσκο, γύρισμα και 150 εύκολα για να είναι 2 τέρα SSD. Αν δεν κάνω λάθος, το codec 265 είναι στα 300 Mbit το δευτερόλεπτο, το All Intra είναι στα 950 και το ProRes RAW είναι στο 1,5 GB. Απίστευτο, 1,5 GB είχε η Blackmagic που έλεγα στα 2K όταν έγραφε RAW. Οπότε ναι, μιλάμε για απίστευτες απαιτήσεις δίσκου. Και μιλάμε πολύ πληροφορία, οπότε εμένα, τα λες όλα αυτά, με πείθεις ας πούμε, θα ήθελα να ρωτήσω τι φακούς μπορώ να βρω και δεν άκουσα πόσο είναι τον Μπαγιόκο. Λοιπόν, το Μπαγιόκο είναι 3.600 ευρώ. Εντάξει, μιλάμε για κάποιον επαγγελματία, άρα που θέλει να... Πολύ καλό, χτυπάει και την FX3 της Sony. Ναι, εντάξει, αυτό δεν είναι άσχημο, αλλά όταν μιλάμε πια σε επαγγελματικό παιχνίδι... Αν και νομίζω ότι δεν θα έχει audio interface. Τι παίζει με αυτό, XLR interface εννοώ. Δεν έχει ενσωματωμένο, αλλά παρόλα αυτά όπως και η FX3 και η FX30, η Lumix έχει δικό της audio interface, το οποίο έχει και αυτό XLR και είναι και 32-bit float. Εντάξει, εγώ πολλές φορές μπορώ να γράφω και εκτός ρε παιδί μου, οπότε ίσως να μην το... Ναι. Θέλω να μου πεις για φακούς που δεν ξέρω από εκεί. Μπορείς να πάρεις τους φακούς της Lumix, η οποία γκάμα είναι μια σειρά με Prime που καλύπτει από τα 18 μέχρι τα 100. Φτιάχνεις ένα set, ωραίο. Από εκεί και πέρα 2470 2.8, 2454. Σε τιμές ας πούμε κοντά Sony, κοντά Sigma ή Nikon. Η Prime είναι αρκετά φθηνή, από 350 μέχρι 600 ευρώ νομίζω που κάνει ο εκατοστάρης. Αγγίζονται. Από εκεί πέρα η Zoom ξεκινάνε από τα 650 με 800 ευρώ που είναι ο 24, 105 και ο 2060. Όχι, αρκετά οικονομική. Που θεωρούνται kit φακοί. Και μετά μπορείς να πάρεις τη σειρά που είναι σε συνεργασία με τη Leica και είναι η Pro version, η οποία έχει 2470, 70200, 1428
Και τώρα έχουν και ένα 50, ο οποίος είναι 1,2. Ξέρεις 70-200, να πούμε κλασικά πόσο... Πόσο κοστίζει? Ο τον έχουν 70-200, ένα price περίπου. ο F4 κοστίζει γύρω στα 1400 Το άλλο. 2.8. και το 2.8 νομίζω είναι γύρω στα 1800 με 1900. Εντάξει, οκ. Ίσως ο πιο φθηνός 70-200 και 2.8. Οκ, άρα εμένα δηλαδή ας πούμε μετά με καλύπτει και σε ένα πιο κινηματογραφικό level, δηλαδή πιστεύεις ότι δίνει ας πούμε στο βίντεο της η φωτογραφία πες καλύπτομαι και έχει όλα όσα χρειάζονται. Είμαι κάτοχος της S1, της πρώτης version και έχω δουλέψει και με την S5 που είναι η mid-range κάμερά τους. Εγώ μπορώ να σου πω ότι σαν filmmaker έμεινα απόλυτα καλυμμένος με την πρώτη version. Τώρα, αυτό που διάβασα και δεν μου άρεσε είναι ότι επειδή ο αισθητήρας είναι καινούριος, δεν έχει μπει σε άλλη κάμερα. Είναι αισθητήρας της Sony. Σε συνδυασμό με την ανάλυση 8K έχει πολύ μεγάλο gel effect. Αυτό με προβληματίζει στον τομέα του βίντεο. Δεν ξέρω αν διορθώνεται. Είναι το πρόβλημα του να έχεις rolling shutter αντί για global shutter όταν κάνεις παναρίσματα. Rolling shutter. Μόνο αυτό με χάλασε στην κάμερα. Αλλά πιστεύω ότι θα το βελτιώσουν γιατί είναι ακόμη μεγαλύτερο ακόμη και από την κάμερα που έχω εγώ. Η κάμερα που έχω εγώ έχει rolling shutter γύρω στα 14 millisecond και σε 4K η SNR2 ξεκινάει από τα 23. Οπότε εφόσον είναι πάνω από 20 θεωρείται κακό με τα σημερινά στάνταρ. Να μην βάζουμε τα διαστατικά όλη την ώρα του για τα plugins. Αλλά κοίτα, εκεί. πιστεύω ότι τη μαρκετάρουν ως φωτογραφική κάμερα κυρίως, γιατί η σειρά R είναι σαν τη σειρά R της Sony, που είναι πιο φωτοκεντρική. Και στο μέλλον θα βγάλουν την S1H Mark II, η οποία θα είναι μόνο για βίντεο, και την S1 Mark II που θα είναι hybrid. Και λοιπόν είναι... Οκ, και να σας φέρω κι εγώ δύο νέα από τη Nikon. Με firmware update θα μπορούμε να επιλέξουμε shutter angle αντί για shutter speed, για όσους έτσι το νιώθουν λίγο πιο old school. Και θα έχουμε updated zebras, τα οποία θα έχουν και επιλογές. Δηλαδή αυτό που είχε το zebra να είναι απλά on-off είναι λίγο άχρηστο κατά κάποιο τρόπο, γιατί άλλοι θέλουμε τα zebra στα 50, στα 70, στα 90, στα 100, 100+. Εξαρτάται δηλαδή. Εγώ χρησιμοποιώ πολλές ζέμπρες, χρησιμοποιώ συνήθως το 70, το 90 και το 100+. Ανάλογα την περίπτωση κάνω και άλλες επιλογές. Κοίτα, ήταν καιρός να γίνει αυτό, γιατί η Lumix το κάνει αυτό από το 2019. Έχει shutter angle. Και η Sony έφερε πρόσφατα shutter angle στις περισσότερες τις μηχανές, FX30, 3SV. Για όσους δεν ξέρουν τι είναι το shutter angle, είναι διαφορετική μονάδα μέτρησης για την ταχύτητα, στην οποία απλά διαλέγεις πόσες μοίρες θέλεις να είναι το shutter σου, αντί να αλλάζεις κάθε φορά που αλλάζεις και... Ξέρεις γιατί το λένε shutter angle? Ναι, γιατί στις κάμερες με film ήταν το πόσο γρήγορα γυρίζει Όχι το πόσο γρήγορα. Το πόσο κάλυπτε ο δίσκος που γύρναγε μαζί με το film. Δηλαδή, αν ήθελες shutter angle 180, έπρεπε να βάλεις έναν δίσκο καλυμμένο κατά 180 μοίρες στον κύκλο και γύρναγε αυτός μαζί με το film και αλλάζοντας τη γωνία, αλλάζεις και την έκθεση. Και αυτό στην ουσία σου επιτρέπει να μην σκέφτεσαι το shutter σου από τη στιγμή που βάλεις τα frames που θες να τραβήξεις. Δηλαδή, το αφήνεις στα 180 και μπορείς να τραβήξεις Δηλαδή, όταν πηγαίνεις slow motion, να το πω λίγο πιο απλά, ας πούμε ότι τραβάς στα 25 καρέ, οπότε θες ταχύτητα 1/50 και αμέσως με ένα κουμπί πατάς να πας slow motion στα 100. Άρα εκεί θες να αλλάξει η ταχύτητα σου στο 200 και αν βάλεις shutter angle 180 θα αλλάξει αυτόματα. Οπότε τα παιδιά της Nikon χαίρονται για ένα καινούργιο feature που δεν είχαν κάμερές τους και επιτέλους έχουν, ή όποιος δεν έπαιρνε Nikon μέχρι τώρα για αυτό, ναι, μπορεί να πάρει πλέον και Nikon. Ωραία. Νίκο, εσύ έχεις να μας πεις κάτι στο χώρο του ήχου? Εγώ σίγουρα έχω ένα νέο το οποίο είναι
ίσως όχι τόσο καινούριο γιατί το release είναι εδώ και κάποια χρόνια, αλλά δεν έχει μαθευτεί νομίζω τόσο πολύ ακόμα. Και είναι ίσως νέο για μένα, γιατί είναι εδώ και κάποια χρόνια που η Universal Audio έχει βγάλει το Luma, ένα DAW workstation, ουσιαστικά εκεί που κάνεις edit τη μουσική, σαν να λέμε ο editor για τη μουσική, ο οποίος είναι δωρεάν. Τουλάχιστον εμένα νομίζω μου το έχει δώσει ήδη με κανένα διαγορές που έχω κάνει, ξέρεις, πριν στην κάρτα ήχου και στο έχει και με αυτό. Οπότε το βρίσκεις, δεν είναι κάτι. Νομίζω ότι όντως το κατεβάζεις και δωρεάν, δεν είμαι 100% σίγουρος όμως. Και σκέφτομαι ίσως να γυρίσω προς τα εκεί. Δηλαδή τώρα το έχω κατεβάσει, ξεκινάω να βάλω κάποια project μέσα, να δω αν όντως με καλύπτει και είναι όντως το επαγγελματικό πρόγραμμα το οποίο προτείνουν ότι είναι, διαφημίζουν ότι είναι. Με τα native plugin προφανώς ενός DAW φτιάχνουμε από την Universal Audio, φαντάζομαι ότι έχουμε κάτι καλύτερο από τα native plugins, ας πούμε, δεν ξέρω. Αν και γιατί εμένα ακόμα και του GarageBand είναι σχεδόν τα ίδια με του Logic, οπότε μια χαρά. Με κάποια plugins του Premiere έχω λίγο παράπονο, οπότε βάζω και εγώ τα δικά μου, βάζω τα third party. Οπότε πιστεύω ότι εντάξει, ένα DAW δωρεάν από τη Universal Audio για κάποιον που θέλει να ξεκινήσει, να μάθει, να κάνει tracking, είναι ό,τι πρέπει να. Τώρα που μιλάς για δωρεάν προγράμματα, θυμάμαι από παλιά που έψαχνα για κονσόλες, για ηχεία κλπ. Ότι οι εταιρείες ήχου συνήθως μαζί με το hardware που αγοράζεις σου δίνουν δωρεάν το firmware. Πάντα light όμως. Πάντα light. Με ενοχλεί και αυτό. αυτή είναι η διαφορά τώρα. Ότι τώρα δίνει τη full, ότι είναι μόνο μια full έκδοση. Έχει μια έκδοση, ναι. Αυτό με ενοχλεί πάντα. Ableton Light και δεν μπορείς να κάνεις, δεν θυμάμαι, έχει περιορισμό στα κανάλια. Τίποτα, πρέπει να το αγοράσεις. Ναι, εντάξει, οκ. Αυτό με χαλάει λίγο σε όλα. Πήρα το Serato DJ, ας πούμε, πήρα ένα μικρό Pioneer DJ και σου δίνει το Serato Lite και δεν με αφήνει να ηχογραφήσω το set μου, οπότε έφτιαξα 2 καλώδια, παιδιά. Τα έχω βγάλει από την έξοδο του DJ, του Pioneer DJ και τα έχω βάλει κατευθείαν μέσα σε μια κονσόλα ηχογράφησης. Δηλαδή, όχι τώρα ότι θα πληρώσουμε 200 € απλά για να πατήσουμε ένα rec. Κοίτα, εγώ αυτό που ήθελα να πω πριν είναι ότι και η Blackmagic το κάνει αυτό και μπράβο τους που το κάνουνε. Με το DaVinci. Ναι. Εντάξει, μου δίνεις HD. Νομίζω μου τα δίνεις σχεδόν όλα, αλλά HD. Όχι, όταν αγοράζεις την κάμερα, σου δίνει δωρεάν το full πρόγραμμα. Σου δίνει το κωδικό. Ναι, okay, και όχι μόνο κάμερα, δηλαδή, ας πούμε, άμα θες να πάρεις κάποιο πάνελ για ήχο, κάποιο πάνελ για χρώμα. Που κοστίζουν όσο μια κάμερα. Ναι. Δηλαδή, ας πούμε, σε ένα color panel που κοστίζει 1.000 €, το να πάρεις τον DaVinci που μόνο του κάνει 350, είναι μια σοβαρή έκπτωση. Εντάξει, έτσι το ακούω. Αυτό είναι ακριβώς που λέω. Γιατί τις περισσότερες φορές εμάς στα μουσικά light πάντα. Δηλαδή, γιατί. Εγώ νομίζω ότι στα μουσικά δίνουν full version. Έχω πάρει 8 φορές το Ableton Live light. Δεν ξέρω. Μέχρι και ένα μπάσο που πήρα, νομίζω μου το έδινε μέσα από το Thomann. Download, για να πάρουμε στο light. Ρε. Ναι, θυμάμαι και παλιά το Cubase LE που είναι πάλι light έκδοση. Ναι, όλα με αυτά. τις κονσόλες της Zoom που έχουμε πάρει. Ναι. Τα βάζω όλα μαζί αυτά. Ωραία, Νίκο. Αν κάνω λάθος και κάποιος το δίνει, οκ. Μιας που πιάσαμε τα περί μουσικής, θέλω να μου πεις πώς σου μπήκε το μικρόβιο της μουσικής και πώς ξεκίνησες να ασχολείσαι με μουσική. Ναι, αυτό πλέον νομίζω μπορώ να λέω ότι είναι λίγο από πάντα. Δηλαδή, όταν με ρωτάνε πόσα χρόνια παίζω κιθάρα, λέω πόσα χρόνια δεν έπαιζα κιθάρα. Πλέον είναι πολύ περισσότερα από όσα όταν ξεκίνησα. Από το παιδί μ' άρεσε πάντα. Δηλαδή, το είχα. Ναι, πώς να πεις, το είχα τρέλα. Άρα, τελειώνοντας το σχολείο, ήξερες ακριβώς τι θες να κάνεις. Κονσερβατόριο, ναι. Okay. Σπουδές. Και ποιες είναι οι δουλειές που έχεις κάνει και είσαι περήφανος για αυτές μέχρι στιγμής? Σαν μουσικός. Ναι. Φεστιβάλ. Φεστιβάλ κλασικής μουσικής, έργα νέων συνθετών, κάτι το οποίο, ας πούμε, δεν έχει ξαναπαιχτεί, δεν μπορείς να κάνεις rely. Να βγει ακριβώς δηλαδή αυτό που σπούδασα, ότι μου πετάς μια παρτιτούρα και ανταπεξέρχομαι σε αυτό. Okay. Οπότε ήταν μία από τις πιο ωραίες αίθουσες, ας πούμε, πολύ και ιδιαίτερη που έχω παίξει, ας πούμε, στο Δημαρχείο των Βρυξελών, μέσα στη Salle Gothique, ας πούμε, πώς να το πω έτσι. Είναι πολύ με τη βαλιά, ρε παιδί μου, εκεί μέσα. Δηλαδή είναι ωραίο. Όποιος έχει πάει Βρυξέλλες και έχει δει το Δημαρχείο, καταλαβαίνει πώς μπορεί να είναι μέσα, ας πούμε, μια αίθουσα. Και με τι ασχολείσαι αυτόν τον καιρό, τι project ετοιμάζεις? Ετοιμάζουμε μουσική, πολύ μουσική. Δεν μπορώ να πω πολλά ακόμα γι' αυτό. Είδος μουσικής? Ούτε. Πρέπει να μας πεις. Είδος μουσικής θα το δώσεις. Αλλά ετοιμάζεται ένας δίσκος. Δεν υπάρχει το είδος μουσικής, γι' αυτό δεν μπορώ να το πω. Δεν του έχουμε βγάλει ακόμα όνομα.
με τι μοιάζει, ας πούμε. Τραγούδια θα είναι, δεν θα είναι κάποια κλασική σύνθεση, κάτι τέτοιο. Και πάνε για την ελληνική αγορά, ας πούμε. Νίκο, θέλω να μας πεις ποιο είναι το must-have εργαλείο που χρησιμοποιείς στη δουλειά σου. Ένα ηχογραφιστήρι Zoom, ένα portable. Θυμάσαι το μοντέλο? Αυτό που έχω εγώ είναι το H4n. Οκ. Ναι, H4n. Τη Zoom έχει δύο inputs XLR και double με καρφί, οπότε είτε όργανο είτε μικρόφωνο, και έχεις και το XY το δικό του που θα παίξει 90 ή 120 μοίρες, ας πούμε, έχει τη ρύθμισή του. Είναι πολύ κλασικό και για filmmakers. Το κρεμάς από την τσέπη, έχεις δύο inputs, boom, ελαφρύ, και γράφεις ήχο εκτός κάμερας. Καλό και κακό. Καλό τις περισσότερες φορές, γιατί είσαι και safe, είσαι εκτός, ειδικά σε τέτοια project. Ένα ντοκιμαντέρ, το βάζεις εκεί μπροστά, παίρνεις και room, βάζεις και ένα μικρόφωνο, βάζεις και δύο ψήρες. Για όλους, δηλαδή και για filmmaker και για μουσικούς και για ηχολήπτες. Ένα έξτρα ζουμάκι είναι ότι πρέπει. Το έχω χρησιμοποιήσει πολλές φορές, double σε... Δώσ' μου και την κονσόλα master και τη γράφω εγώ. Και τελικά αυτό μας έσωσε, ας πούμε. Το αγόρασες με την πρώτη ή έκανες upgrade από κάτι άλλο? Είχε γίνει κατευθείαν αυτό. Είχε πάει κατευθείαν για εκεί η φάση. Άρα αν είσαι ηχολήπτης, το θεωρείς από τα πρώτα κομμάτια εξοπλισμού που πρέπει να πάρεις. Εντάξει, σαν έναν επαγγελματία ηχολήπτη δεν του κάνει τόσο αν το βάλεις με αυτή την έννοια, αλλά αν κάποιος θέλει να μάθει να ξεκινήσει να μαθαίνει ήχο, είναι μια φορητή κονσόλα και ηχογραφιστήρι και audio interface. 8, κάτι μιλισεκόντ return. Τελευταία φορά που πήγα να γράψω και λέω, φίλε, έχει πολύ λιγότερο από άλλες και άλλες κάρτες ήχου, ξέρω εγώ. Okay. Δεν ξέρω η Focusrite πόσο έχει στα 128 samples, ας πούμε. Σίγουρα παραπάνω. Και πολύ καλό, δηλαδή, στο latency της, δηλαδή, είναι πολύ χαμηλό. Και είναι ένα zoom, πόσο έχει, δεν ξέρω, λιγότερο από 200 νομίζω, ναι. Είναι ότι πρέπει και για το μουσικό, το παίρνεις, ηχογραφείς συναυλίες σου, ηχογραφείς τις πρόβες σου, ηχογραφείς την εξάσκησή σου. Και μπαίνει πάνω σε... Μπορείς να πάρεις ένα φωτογραφικό τρυποδάκι, ίσα-ίσα για να το φτιάχνεις στη γωνία. Η βίδα του από κάτω είναι για φωτογραφικό τρίποδο. Ναι, ιδανικότατο, δηλαδή. Μικρό πλαστικό, με ένα ελαφρύ. των 20 ευρώ. Ό,τι πρέπει. Γι' αυτό είναι φτιαγμένα αυτά τα τρίποδα. Τάκ, πλαστικουριά όλο, τέλειο, για το ζουμάκι σου και κάνεις τα πάντα με αυτό. Ενώ από θέμα ήχου είναι φοβερό και για ατμόσφαιρα. Δηλαδή, έχω ηχογραφήσει και θάλασσα, έχω γραφήσει τρένα, έχω γραφήσει ό,τι θες για sound design. Φτιάχνω δικά μου samples. Ενώ, έχει βγάλει και η BBC πλέον δωρεάν ένα νέο, όποιος δεν το ξέρει. Αλλά σχετικά πρόσφατα και η BBC έβγαλε το online Sound for free όλο το sound library, τουλάχιστον το παλιό. Κόσμο. Ναι, τα πάντα. Δηλαδή, σε βοηθάει πάρα πολύ αν ξεκινάς και το βίντεο για ήχους. Που να ξεκινήσει sound design. Μην κάνετε ταινίες χωρίς ήχο. Δεν περνάει. Εσύ κάνεις sound design στα βίντεο σου πέρα από τις συναυλίες? Κοίταξε, δεν έχω μπει ακόμα στον κόπο. Δεν έχω βρεθεί δηλαδή σε παραγωγή δική μου που να πω ότι θέλει sound design, είτε σαν ταινία, γιατί δεν έχω κάνει κάτι τέτοιο ακόμα, ούτε σαν, δεν ξέρω, σαν αυτό, στο YouTube, και να βγαίνουν πλίνκ και πλόνκ. Αλλά ξέρω ακριβώς πώς γίνονται, το καταλαβαίνω, και μετά ακριβώς αυτό. Κατεβάζεις libraries και έχεις όλους αυτούς τους ήχους. Αλλιώς έχεις και ένα ζουμάκι και τραβάς και τους δικούς σου. Αν θες, be creative. Ή ανάλογα το project. Είναι πολύ ωραίο. Ναι, και εγώ χρησιμοποιούσα έτσι ηχογραφιστήρι, δηλαδή μένα μέσα σε δουλειές σε διάφορα ξενοδοχεία και έχω κύματα από την Go το βράδυ, 1 ώρα συνεχόμενο, ξέρεις, whatever αυτό. Κάνεις και τέτοια, ναι, κανονικότατα. Okay. Το παίρνει ζούγκλα μαζί σου. Νίκο, θέλω να φανταστείς ότι μιλάς σε κάποιον νέο audio engineer ή ηχολήπτη ή ακόμα και μουσικό. Ή έναν βιντεογράφο ο οποίος δεν ξέρει πολλά από ήχο, ξέρει από βίντεο και ξέρει 2 πράγματα από ήχο. Κάποιες βασικές συμβουλές για το πώς να προσεγγίσεις το θέμα του ήχου. Εννοώ κάποιο resource που χρησιμοποίησες εσύ και σε βοήθησε να ανεβάσεις την ποιότητα της δουλειάς σου. Νομίζω σίγουρα είμαι τυχερός από αυτή την έννοια, γιατί εγώ ξεκίνησα ήδη σαν μουσικός. Οπότε, αν κάτι κάνουμε είναι να εκπαιδεύουμε τα αυτιά μας, να δίνουμε προσοχή στον ήχο. Οπότε, είναι πάρα πολύ σίγουρα σημαντικό το να αρχίσεις να δίνεις προσοχή στον ήχο, δηλαδή αυτό που ακούς από να βάλεις το reference track που λένε. Δηλαδή, να πεις ότι, τι φτιάχνω documentary. Ποιο θεωρείται ένα καλό documentary, ας πούμε,
στο είδος του, ποιο πήρε βραβεία, ποιο ήταν προσεγμένο. Άκουσέ το εκεί που θα μοντάρεις, εκεί που θα δουλέψεις, είτε είναι ένα ζευγάρι monitor, είτε είναι ακουστικά. Ας είναι και τα ηχεία από το MacBook σου. Ενώ αν αυτό έχεις, εκεί άκου το. Εκεί που θα μοντάρεις. Ή θα κάνεις σε κομμάτι, οτιδήποτε. Και έτσι φέρ' το δίπλα-δίπλα με το δικό σου και δες πού βρίσκομαι, πού είναι και τρας θεωρίες. Αυτό είναι σαν ένα γενικότερο. Τώρα πρέπει να κάνεις practice και στο πώς ακούς. Πρέπει σίγουρα να κάνεις practice, ξεκινά με μικρά project, δηλαδή, ξέρω εγώ πώς το φαντάζεσαι, θες να μάθεις να κάνεις διαφημίσεις. Γίνα μια ψεύτικη διαφήμιση στο σπίτι σου και κάνε όλο, δες τον όλο τον ήχο πώς θα τον κάνεις. Δηλαδή, την προσέγγιση, τους τύπους μικροφώνων, λίγη θεωρία, σίγουρα. Το ίδιο κάνουμε και στο color grading. Χρησιμοποιούμε ένα frame από μια σκηνή, από μια ταινία που μας αρέσει και θέλουμε να αντιγράψουμε το look και το βάζουμε δίπλα-δίπλα με το δικό μας και προσπαθούμε να τα φέρουμε. Είναι και αυτό ένα reference με κάποιο τρόπο. Και εδώ σου έχω συμβουλή από τον Νικόλα τον Καβουκίδη που είχαμε αναφέρει τις προάλλες. Την εποχή που δούλευε κυρίως ήταν η εποχή του φιλμ και είχε μαζί του ένα βιβλίο με πίνακες. Είχε τυπώσει ένα βιβλίο με πάρα πολύ διάσημους πίνακες και ρωτούσε τους σκηνοθέτες, σαν ποιο θες να είναι φωτισμένο, γιατί εκεί πρέπει να διαλέξεις και το white balance, πρέπει να το διαλέξεις μέσα στο film ή να βάλεις φίλτρα στους φακούς, δηλαδή δεν υπήρχε η άνεση τότε στο post-production, στον ελληνικό κινηματογράφο να κάνουν θαύματα και πρέπει να είναι σωστό in camera. Οπότε και αυτό είναι μια ιδέα, δηλαδή είτε παίρνουμε frames από ταινίες που μας αρέσουν, είτε από πολύ γνωστούς πίνακες ή και όχι γνωστούς πίνακες. Για να συνεχίσω λοιπόν την απάντηση, σίγουρα reference track, σίγουρα τεχνική θεωρία, δηλαδή κάποια βασικά έτσι κι αλλιώς υπάρχουν, είναι εκεί έξω, βρες τα. Πες μας λίγο 5 βασικά, ας πούμε, για την ηχοληψία. Έχω έναν άνθρωπο ο οποίος θα μιλήσει μπροστά στην κάμερα. Ποιο μικρόφωνο να επιλέξω? Εντάξει, ακριβώς αυτό είναι το θέμα τώρα. Μπορείς να πας σε διαφορετικά, να πας στον ίδιο προορισμό από διαφορετικούς δρόμους. Σίγουρα μπορείς να παίξεις με ψήρα. Εντάξει, safe επιλογή, γιατί δεν θα τραβήξει πολύ από τους ήχους γύρω-γύρω. Αν δεν είσαι σε ένα στούντιο ηχομονωμένο, αν έχεις αντίλαλο στο δωμάτιο, θα κρατήσει λιγότερο ένα δυναμικό μικρόφωνο κοντά σου. Και κάνει αυτή τη δουλειά. Από εκεί και πέρα, αν είσαι κάπου που μπορεί να θες την ατμόσφαιρα ή δεν μπορείς να βάλεις τον άλλο ψήρα, ναι, μπορείς να παίξεις με ένα shotgun μπροστά στην κάμερα. Το vlog style, το YouTubeικό, ας πούμε. Shotgun στην κάμερα και πάμε το RAW, το video RAW. Εν τω μεταξύ, λέμε, ξέρω εγώ. Θα την κάνει τη δουλειά του. Για mic placement, το μικρόφωνο πάνω στην κάμερα είναι το χειρότερο μικρόφωνο. Δηλαδή, ακόμα και η NG το βάζουμε για να πάρουμε το χώρο και όχι το... Ναι, οπότε ακριβώς αυτό θες να είναι vlog style, θα ήταν καλύτερα να πας με ένα δημοσιογραφικό που λέμε, ας πούμε, το ρεπορταζιακό το μικρόφωνο, γιατί όχι. Αν θες και το στυλ δηλαδή. Σίγουρα όχι με ένα large diaphragm να πιάσει μια ομιλία, αλλά πάλι σχετικό. Αν έχεις μόνο ένα zoom και είσαι σε ένα δωμάτιο, το βάζεις δίπλα δεξιά στον ένα στον άλλο και το παίρνεις. Βέβαια είναι λίγο πιο ερασιτεχνικός ήχος. Καλό είναι να βλέπεις την κάθε περίπτωση γιατί είναι όντως διαφορετική, γνωρίζοντας τα βασικά θεωρίες και να πειραματίζεσαι. Πολλά projects. Αυτό είναι νομίζω η απάντηση και το tip του τι πρέπει να κάνεις για να γίνεις καλύτερος. Πολλά project το ένα πίσω από το άλλο και από όταν ξεκινάς και μπορούν να σε πληρώνουν και έχεις χτίσει ένα level το οποίο πληρώνεσαι, μετά πληρώνεσαι για να γίνεσαι καλύτερος, αρκεί να το θες. Αν επαναπαυτείς ότι εγώ αυτό έμαθα και 40 χρόνια φούρναρης δεν θα μου πεις εμένα. Εντάξει, ναι. Συμβαίνει και τουλάχιστον σε αυτή τη γλώσσα που τα λέμε συμβαίνει και πολύ περισσότερο, δεν ξέρω, έτσι νιώθω εγώ τουλάχιστον και κάποιοι δεν εξελίσσονται, ας πούμε. Δηλαδή για μένα είναι κάθε project καινούριο και κάθε project που προσπαθώ να το προσεγγίσω. Σου έχω μια ερώτηση, ας πούμε. Αν μιλάμε για ένα φτηνό shotgun μικρόφωνο, μπορεί να έχει 200-250 ευρώ. Είτε το οικονομικό της Sennheiser, είτε το entry level της Rode. Ένα ακριβό μικρόφωνο έχει 1-2 χιλιάρικα. Ποιο να πάρω? Στα μικρόφωνα για μένα, όσο πιο... Δηλαδή τα πολύ ακριβά που έχω χρησιμοποιήσει και εγώ, δεν είναι ότι πήρανε καλύτερα τον ήχο. Μπορεί να το χρωματίσανε, μπορεί να του δώσανε χαρακτήρα, αλλά δεν θεωρώ ότι είναι inferior ένα μικρόφωνο τόσο πολύ. Τώρα γενικότερα και όταν μιλάς για βίντεο, έχω χρησιμοποιήσει και μικρόφωνα, ας πούμε, πάνω του χιλιάρικου, σαν να λέμε. Και ναι, όντως, εμένα το αποτέλεσμα που πήρα, δηλαδή στο control room, όταν πια
έκανα τη μίξη. Ναι, ήταν πολύ πιο ωραίος και καθαρός ο ήχος από άλλα μικρόφωνα, ρε παιδί μου. Αλλά είναι πολύ θέμα budget και όχι trust και φθηνά μικρόφωνα πώς θα τα κάνεις trust. Να είναι on the level. Και αν είχα ένα 5.000, ας πούμε, για να χτίσω ένα βασικό set μικρόφωνα για όλες τις δουλειές, περίπου τι θα μου πρότεινες? Ποια διαλέγω εγώ. Ναι. Και πώς να είναι το set. Δηλαδή δεν ξέρω πώς να είναι το set. Έχω μία άδεια βαλίτσα. Ωραία, εκεί θα σου απαντήσω τότε περισσότερο. περισσότερο. Να πάρω. Εκεί θα σου απαντήσω περισσότερο. Ανάλογα τι θες να κάνεις, αλλά ας πούμε ένα στερεό pair είναι σημαντικό. Μπορείς να ξεκινήσεις από μικρά πυκνοτικά μικρόφωνα. Πουράκια που λέμε, ναι. Ένα ζευγάρι, πυκνοτικά, ένα δυναμικό τότε ομιλίας, αν κάνεις ρεπορτάζ, αν κάνεις κάτι τέτοιο. Εντάξει, κακά τα ψέματα και οι ψηρές οι rods βολεύουν που γίνονται και δημοσιογραφικό για κάποιον που ξεκινάει, γιατί όχι. Και ένα large diaphragm αν θα κάνεις φωνή, ένα πυκνοτικό μεγάλου διαφράγματος, τα οποία είναι ιδανικά για φωνή και για διάφορα άλλα όργανα τα οποία θα τα lead, ας πούμε, θα τα διαχειριστώ σαν φωνή. Οπότε αυτό είναι ένα σετάκι. Μια ψήρα, αν παίζεις ψήρα, ένα shotgun, αν θα παίξεις boom, αν θα παίξεις ταινία φάση. Ταινιάκι. Αυτό θα έλεγα, ότι σίγουρα τουλάχιστον για βίντεο ένα shotgun με ένα boom είναι must have. Ναι. Και ένα zoom. Το zoom το recorder. Zoom recorder, XLR, boom και ένα shotgunάκι. Εκτός από μικρόφωνο και γραφέα, τι άλλο θεωρείς ότι θα πρέπει να έχει ένα kit ήχου? Καλώδια. Μην με ρωτήσετε πόσα έχω ξοδέψει σε καλώδια. Πώς έχεις ξοδέψει σε καλώδια, Γιώργο? Μόνο για βίσματα έχω δώσει πάνω από 300 ευρώ. Οκ. Σε καλώδια δεν θυμάμαι, ξέρω. Πρέπει να είναι άλλα 300-400 ευρώ σε καλώδια minimum. Άμα δεν το ξέρεις, ο Γιώργος φτιάχνει τα δικά του καλώδια, οπότε μιλάει για υλικά. Αυτό είναι πριν γίνει καλώδιο, ο Γιώργος τα συναρμολογεί. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι όταν τα αγοράζεις έτοιμα, αν ξέρεις ακριβώς τα μήκη, είναι σχεδόν δωρεάν. Δηλαδή, βλέπεις ένα καλώδιο, κάνει ας πούμε το μήκος του καλωδίου είναι περίπου 1,5 ευρώ το μέτρο. Οπότε ένα δεκάμετρο σε υλικά μου κοστίζει 15 ευρώ το ίδιο το καλώδιο, mic cable, και 10 ευρώ τα βίσματά του. Να είναι Nutrix, ξέρω, να είναι επώνυμα. 10 και ευρώ τα βίσματά του. Οπότε εγώ το φτιάχνω με 25-27 ευρώ και το αγοράζεις έτοιμο με 28-30. Δηλαδή, Ναι. Είναι πιο πολύ στο flexibility του να κόψεις το δικό σου μήκος, ας πούμε, εκεί που με ενδιαφέρει εμένα. Σίγουρα πέρα από καλώδια, είναι και το να έχεις κάποιες βάσεις αντικραδασμικές, έτσι ώστε να μπορείς να γλιτώσεις ground noise. Ναι, και αυτό πολύ σημαντικό, και pop filters. Pop filters. Τα οποία πάνε μαζί με τη βάση, οπότε καλό είναι όταν σκέφτεστε μια βάση να είναι με το pop filter της. Πολλά μικρόφωνα έχουν τη δική τους βάση, οπότε και εκεί θέλει λίγο προσοχή στο replacement, μην τις σπάσουμε, μην τις χαλάσουμε. Στα ελαφριά μικρόφωνα επίσης δεν έχεις πρόβλημα με τα stands, αλλά αν έχεις ένα βαρύ στοντιακό μικρόφωνο πρέπει να δώσεις και κάτι παραπάνω για τα stands, ας πούμε, ναι. Αλλά μέχρι εκεί ο ήχος είναι σχετικά φθηνός, αν το δεις έτσι. Μετά έχουμε πάει στο digital κόσμο και θα παίξει πολύ plugin. Ναι. Αλλά πλέον τουλάχιστον για κάποιον που αρχίζει δεν προτείνεται για κανένα λόγο να πάει σε analog gear. Κοίτα, να σου πω κάτι. Μου έχει κάνει εντύπωση ότι μιλάμε τόση ώρα για ήχο και δεν έχεις πει τίποτα για ακουστικά. Σωστά, γιατί εγώ δουλεύω πάρα πολύ με τα monitor. Προτιμώ να δουλέψω σε monitor. Βέβαια και εκεί που ακούγεται πρέπει να έχει ένα δωμάτιο που ακούγεται καλά και καθαρά ή οτιδήποτε. Σίγουρα όχι όπως ένα σαλόνι, ας πούμε, ειδικά όταν είναι άδειο ή σχετικά άδειο, όταν έχει πολύ αντίγκλαλο. Οπότε ακουστικά εντάξει. Ναι, ένα σετάκι, ειδικά όταν είναι για boom στο zoom, ναι. Δεν πήγαμε στα ακουστικά. Και εδώ υπάρχει η εξής, ας πούμε, πώς να το πω, ο διχασμός, ότι άλλα ακουστικά θέλουν πολλοί engineers την ώρα που ηχογραφούν και άλλα ακουστικά την ώρα που μιξάρουν. Σίγουρα, ο βασικός διαχωρισμός είναι τα κλειστού και ανοιχτού τύπου, γιατί θεωρητικά δεν μπορείς να κάνεις tracking, δεν μπορείς να ηχογραφείς με τα ανοιχτού τύπου, γιατί θα ακούγονται είτε αν έχεις κλικ στο μετρονόμο ή αν έχεις κάτι που ακούς, αν είσαι τραγουδιστής και ακούς την παραγωγή από πίσω, ας πούμε, θα μπλιντάρει μέσα στο μικρόφωνο, οπότε θεωρητικά εκεί κλειστού. Και όταν μιξάρεις, τα ανοιχτού τύπου θεωρητικά φέρνουν σε καλύτερη διάσταση, ακούς καλύτερα, πιο καθαρά, πιο σωστά τη μίξη. Αυτός είναι ο βασικός διαχωρισμός.
Ακριβώς, επειδή δεν είναι κλειστά και μπορεί ο αέρας να φεύγει πίσω, να μην κάνει μπούμινες στο ηχείο, να μην... Οκ. Έχεις να προτείνεις κάποιο συγκεκριμένο μοντέλο για on location? Ένα πασπαρτού είναι τα audio-technica, πολύ φθηνά για αυτό που δίνουν. Διάφορα μοντέλα, τα 50 είναι τα πιο γνωστά και τα χρησιμοποιούμε όλοι. Τα βλέπω και στο μετρό αυτά, ξέρω εγώ, και στα Όντως. λεωφορεία. Τα βλέπεις παντού. Ναι. Βλέπω να έχω γραφείο ο Keith Richard με αυτά. Δηλαδή και τέτοια φάση, ας πούμε. Τα βλέπεις παντού. Και μετά είναι πάρα πολύ ωραία και τα Beyer Dynamics. Πάλι για τη τιμή τους. Έτσι μιλάμε για κάτι πιο budget. Μετά ξεφεύγεις. Τα DT70, 770, Τα 770 ή τα 990. 990. Αυτά τα δύο. Ένα λίγο φθηνότερο, ένα λίγο μεγαλύτερο. Είναι Και πολύ εδώ καλό να- πασπάρτου μοντέλο γι' αυτό. Να πω λίγο το εξής, ας πούμε προσοχή. Το έπαθε μία φίλη μου που είναι μουσικός παραγωγός DJ. Πήρε τα 990 στα 250 ώμα αντίσταση για να τα βάλει κατευθείαν πάνω στο λάπτοπ της. Και τώρα ψάχνει να βρει ενισχυτή ακουστικών που να ταιριάζουν με αυτά. Κάποια ακουστικά θέλουν τροφοδοσία, ναι. Δεν είναι εξτρά ρεύμα. Οπότε από την νομική αντίσταση, όσο μεγαλύτερο είναι αυτό το νούμερο, δηλαδή πέρα από το 40-80, που είναι περίπου αυτό που μπορεί να μας δώσει ένα λάπτοπ ή ένας υπολογιστής από την έξοδο ήχου, μετά χρειαζόμαστε ενισχυτή ακουστικών ή ένα audio interface που μπορεί να δώσει πολύ πιο δυνατό ήχο. Ναι. Οπότε safe ένα ωραίο σετάκι, αλλιώς και ένα basic AKG κάνει τη δουλειά του έτσι, 50, 60, 100, όπου θες το κάνεις price και ειδικά δηλαδή για videographer. Τα Πολύ πιο αγαπημένα άνετα. μου ήταν τα AKG, τα K44, αλλά απλά γιατί έχουν το ίδιο όνομα με το club. Οποιοδήποτε μοντέλο, εντάξει, εκεί σχετικά του πληρώνεις παίρνεις και... 512 επίσης. Ναι, επειδή δεν ξέρω τα μοντέλα, δεν τα έχω ψάξει αυτά. Λοιπόν, τώρα θέλουμε κάτι πρακτικό και όχι από τεχνικής άποψης. Τι συμβουλή θα έδινες σε έναν νέο μουσικό και αντίστοιχα σε έναν νέο βιντεογράφο ή filmmaker για να βελτιώσει τη δουλειά του πιο γρήγορα? Κάτι πολύ βασικό. Να παίξει με το workflow του και να γίνει πιο γρήγορο στη δουλειά του και αυτό, γιατί έτσι θα κάνει πιο γρήγορα τα project και έτσι θα έχει κάνει πιο πολλά για να κάνει πιο πολύ practice και να γίνεται ακόμα καλύτερος γενικότερα, οπότε και workflow, shortcuts, Elgato, τέτοια πράγματα βοηθάνε σίγουρα. Πολύ προσοχή, δηλαδή σκέψου γιατί κάνεις αυτό που κάνεις, τι είναι το project, ποιος είναι ο πελάτης, τι θέλει να δει. Πολλές φορές proofing, δηλαδή εγώ θα δω αρκετές φορές το project ξανά και ξανά. Θα το αφήσω επίτηδες αντί να το βγάλω σε μία μέρα, σαν να λέμε πολλές ώρες, θα το αφήσω να το κάνω λίγες ώρες, αλλά σε πολλές μέρες, να περάσω λίγο χρόνο μαζί του και σίγουρα feedback και από άλλους. Από άλλους του κλάδου ή από ανεκπαίδευτα αυτιά? Εντάξει και τα δύο σίγουρα, απλά μετά θέλει προσοχή το φιλτράρισμα που κάνει στο feedback. Γιατί μπορεί να ακούσεις κάτι το οποίο δεν στέκει, ας πούμε, όταν κάποιος δεν είναι. Αλλά ναι, μπες σε team επίσης. Δούλεψε με ανθρώπους που ξέρουν περισσότερα από σένα. Αυτό είναι πολύ καλός τρόπος να μαθαίνεις και ειδικά για να το πω έτσι λίγο πιο εξειδικευμένα στο βίντεο, ότι αν θες να γίνεις καμεραμάν, μπες σε ένα team που κάνει πολύ κάμερα, γιατί λογικά θα έχεις τη λιγότερη εμπειρία από τους υπόλοιπους που είναι ήδη εκεί και θα έχουν να σου μάθουν πράγματα και κάνετε ακριβώς την ίδια δουλειά. Στο μοντάζ μπες σε μια εταιρεία που έχει τουλάχιστον 4-5 μοντέρ στη μισθοδοσία της, ώστε αυτό σημαίνει ότι την ώρα που θα δουλεύεις θα υπάρχει και ένας μοντέρ κάπου δίπλα παραδίπλα σε ένα άλλο δωμάτιο που θα δουλεύει και αυτό σε ένα παρόμοιο project. Αν όχι ένα κανάλι που έχει 40 μοντέρ. Και γίνω λίγο nerd γενικότερα. Δηλαδή και εγώ δεν ήμουνα, δεν ήθελα, αλλά έπρεπε να γίνω λίγο nerd. Έπρεπε να περάσω λίγο χρόνο. Γιατί είναι πολλά ρε, είναι το πρόγραμμα που κάνεις edit, είτε είναι βίντεο είτε είναι ήχος. Είναι το performance, είναι το όργανο ή η κάμερα, γιατί μιλάμε και για μουσικούς και για βιντεογράφους. Και για τον ηχολήπτη ταυτόχρονα, το μικρόφωνο που θα είναι, τι ακούει την ώρα που είναι πίσω από την κονσόλα, είτε είναι ηχογράφηση είτε είναι live. Be nerd, know your gear, διάβασε τα manual. Read the fucking manual, μεγάλο αυτό. Εντάξει, αν υπάρχουν και καλά, αν είναι γνωστό μοντέλο και υπάρχει καλό YouTube review, ok. Αλλά αλλιώς... Όποιος διαβάζει το manual όταν αγοράζει gear, σας παρακαλώ, αφήστε μου ένα σχόλιο κάτω, γιατί νιώθω ότι είμαι μόνος μου σε αυτό. Δηλαδή, αγοράζω κάτι, διαβάζω, ξέρεις, ας πούμε, η πρώτη σελίδα που παίρνει μπαταρίες, από που ανοίγει το κουμπί, δεν έχω σπάσει ποτέ τίποτα. Καταλαβαίνεις, ξέρω όλα τα κουμπιά, όλες τις εισόδους, όλες τις εξόδους.
Μετά συζητάω κάτι με κάποιον. Ναι, πού είναι η ψηφιακή έξοδος? Τι που είναι, read the fucking manual. Ξέρω εγώ, δεύτερη σελίδα το γράφει. Κοίτα, να σου πω κάτι. Εγώ είμαι σε μια φάση που όταν σκέφτομαι να αγοράσω κάτι, βλέπω τόσα πολλές διαφορετικές γνώμες, τόσα πολλά διαφορετικά βίντεο, που με το που ανοίξω το κουτί, απλά ξέρω πώς δουλεύει αυτό που έχω αγοράσει. Φαντάζομαι. Εξαρτάται όμως. Guilty as charged. Κάτι έψαχνα τις προάλλες. Τι ήθελα να δω, δεν θυμάμαι. Και λέω, δεν έβρισκα πουθενά την πληροφορία. Λέω, κάτσε να... ναι, τα φώτα, πόσα βάτ ήταν κάτι φώτα. Και λέω, θα μπω στην εταιρεία, θα το δω μέσα στο manual. Και το είδες από το manual. Ναι. Εγώ συνήθως αυτά τα γκουγκλάρω απλά στο Google. Ναι, εντάξει, απλά δεν ήταν το Ναι. Googleαρα στο Google και δεν έβγαλε κάτι, οπότε next step, read the fucking manual και ας μην έχω αγοράσει το φως ακόμα. Επίσης, Ναι, μια άλλη καλή πηγή πληροφοριών για εξοπλισμό είναι το Reddit. Γιατί άμα ψάχνεις κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο ή ας πούμε ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζεις που είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο για μια συσκευή, είναι απίθανο να το γράφει η κατασκευάστρια εταιρεία, ας πούμε, τι να κάνεις άμα γίνει αυτό το πολύ συγκεκριμένο πράγμα. Οπότε το Reddit έχει τις γνώμες πολλών ανθρώπων και τις απαντήσεις ακόμη περισσότερων ανθρώπων. Δηλαδή, ας πούμε, είναι το τελευταίο πράγμα που καταφεύγω μετά το YouTube, γιατί δεν έχω στο μυαλό μου καθόλου το manual βέβαια. Είναι αρκετά χαοτικό το Reddit, αλλά κάποιες φορές μου τη δίνει τη λύση. Άλλες φορές το πάω αλλού και δεν χάνω το χρόνο μου. Νομίζω πρέπει να μπει ή να ρωτήσει έναν άλλο συνάδελφο, επαγγελματία, οτιδήποτε. Και μιλάμε τώρα έτσι για όσο πιο ειδικά πράγματα, τόσο πιο λίγη γνώση πολλές φορές πάνω Ναι. στο. Ναι, κάποιος είπε τη φράση «Η γνώμη 1000 ανδρών δεν με ενδιαφέρει καθόλου αν δεν γνωρίζουν τίποτα πάνω στο θέμα». Οπότε το πρόβλημα με φόρουμ όπως το Reddit είναι ότι δεν γνωρίζεις τι γνωρίζει ο άλλος. Βέβαια, αν δεν διαβάσεις και δεν δεις αυτό που γνωρίζει ο άλλος, δεν μπορείς να ξέρεις... Ναι, οκ. Σίγουρα έχω βρει λύση κι εγώ στο Reddit. Ναι, Το ναι. διαβάζεις και λες Εννοείται. να δουλέψει και το κάνεις και δούλεψε. Παλαιότερα το Quora, διάφορα φόρουμ. Συχνά έχουν και εταιρείες φόρουμ, δηλαδή αν είσαι ας πούμε Blackmagic fanboy, αν έχεις κάποια πράγματα της Blackmagic, της Sony, μπες σε group στο Facebook. Εντάξει, ναι, εννοείται. Έτσι είναι. Μπες στο επίσημο φόρουμ ας πούμε της εταιρείας. Γίνεται δουλειά εκεί και από ανθρώπους που πληρώνονται για να βοηθάνε στα φόρουμ. Είναι και αυτό ένα value για μας ως πελάτες. Sibelius, Avid, ας πούμε, ναι, θυμάμαι ότι πολλά στο φόρουμ, εννοείται πάντα. Αλλά ξέρεις, το Googleάρεις και σου βγαίνει πρώτο το φόρουμ του Sibelius. Νομίζω είναι και πόσο ενεργό είναι το κάθε φόρουμ μετά. Σίγουρα. Και πάμε στο Watch Time. Η ταινία της εβδομάδας είναι το Intacto που μας πρότεινε ο Νίκος. Νίκο, θέλω να σε ρωτήσω γιατί μας το πρότεινες. Εντάξει, σε ένα podcast από videographers προς videographers έπρεπε νομίζω να φέρω κάτι που θεωρείται λίγο συνεφίλ. Ένιωσα την πίεση δηλαδή και ήταν αγαπημένη ταινία για αυτό το μήνυμα που περνάει, για αυτό που λέει, για αυτό που δείχνει. Δεν είμαι σίγουρος αν κινηματογραφικά ας πούμε είναι μια top ταινία ή κάτι τέτοιο, αλλά σίγουρα για μένα είναι μια ταινία που το θέμα της δεν το έχω δει αλλού έτσι συζητημένο. Πριν αρχίσουμε τα spoil, που ποιος θέλει να πάει να δει την ταινία πρώτα. Εκτός και αν τη δει και σε κάνα μια εβδομάδα, δύο και μετά δεν πολύ θυμάται και τι πάμε και μια χαρά. Έτσι κι αλλιώς είναι από τις ταινίες που χρειάζεται να τις δεις αρκετές φορές. Αν θες να καταλάβεις ακριβώς, σου φυλάει πάντα ρε παιδί μου τα σκηνοθετικά κρυψίματα, πολλές ταινίες. Οπότε πείτε μου εσείς πώς την είδατε και από τη μεριά της τεχνικής και της καλλιτεχνικής. Το artistry τους. Να πούμε ότι η ταινία είναι του Juan Carlos Fresnadillo και η διεύθυνση φωτογραφίας είναι του Javi Jiménez. Ευρωπαϊκός κινηματογράφος. Ναι, είναι ευρωπαϊκός κινηματογράφος, είναι ταινία ισπανικής παραγωγής. Παρ' όλα αυτά στην ταινία μιλάνε και αγγλικά. Είναι international, multicultural. Και γαλλικά. Ναι, και γαλλικά. Είναι multicultural το πράγμα. Ο Χιμέντες χρησιμοποιεί κάμερα με φιλμ, στην οποία έχει κάνει desaturation σε όλα τα πλάνα, για να θυμίζει πιο πολύ τα thriller εποχής 60s και 70s. Είναι και όλοι λίγο low lights. Ναι.
Γιατί όπως είπες πριν, η ταινία μοιάζει να είναι πάρα πολύ παλιά, ενώ είναι του 2001. Εντάξει, δεν είχε και κάποιο λόγο να βάλει χαρούμενα bright χρώματα. Δηλαδή και η παλέτα, η ενδυματολογική, η σκηνογραφική φωτισμού είναι μια πολύ ποιων τόνων, γήινων τόνων παλέτα. Σκοτεινή είναι ό,τι θα αρμόζε σε ένα thriller. Το μοντάζ που έχουν κάνει είναι τελείως γραμμικό. Αν δεν κάνω λάθος, δεν είχε throwback στο παρελθόν καθόλου. Πάλι καλά, εγώ τα μισώ. Όχι, ναι, πώς το λες. Και μας αποκαλύπτει σιγά σιγά σαν σεντόνι που ξεδιπλώνει το πώς δουλεύει η τύχη. Ή τουλάχιστον όπως είναι σε εκείνο τον κόσμο, το πώς λειτουργεί. Ναι, πώς λειτουργεί η τύχη σε εκείνο τον κόσμο. Κάτι αξιοσημείωτο που πρόσεξατε στην ταινία? Καλές ερμηνείες. Μου άρεσε πάρα πολύ η εξέλιξη του σενάριου. Δηλαδή πώς ξεκινάει το σενάριο από πολύ απλά, μετά σου δείχνει το δυστύχημα με το αεροπλάνο, ότι αυτή η μανία του... Και μετά δηλαδή μπορώ να το πάω στο ουσιαστικό κομμάτι της ταινίας, ότι αυτό το obsession του κόσμου με την τύχη, το να είσαι τυχερός, τα τυχερά παιχνίδια, όλα αυτά, που όλοι τα κάνουν για το χρήμα, εκτός φυσικά από τον... Δηλαδή θα ξεκινήσει για το χρήμα και ο πρωταγωνιστής μας, αλλά στο τέλος θα το κάνει για την αγάπη. Έχει να κάνει και με το... Όταν στα φέρνει και η μοίρα και η τύχη λάθος, ας πούμε, μετά νομίζω και αυτό, το πώς το αντιμετωπίζεις εσύ. Και ότι ενώ και σε αυτό το μήνυμα περνάει. Σίγουρα αυτό είναι για μένα το χαρακτηριστικό αυτής της ταινίας, το μήνυμά της. Πιστεύω ότι και σκηνοθετικά είναι ωραία ταινία. Χωρίς να είμαι ο πιο ειδικός για να το πω αυτό. Πρόσεξα ότι στη συγκεκριμένη ταινία, στις σκηνές που θεωρητικά οι πρωταγωνιστές ζουν μια πιεστική κατάσταση, αντί να είναι γρήγορο μοντάζ, με γρήγορα cut, είναι πιο slow burn. Δηλαδή, ας πούμε, κρατάει τις αναπνοές, έχει αρκετά κενά, χωρίς διάλογο, έχει αρκετά μεγάλες παύσεις. Και αυτό κάνει την εμπειρία ακόμα πιο αχωτική για το θεατή. Δεν το πρόσεξα, δεν με κούρασε, οπότε νομίζω εξυπηρέτησε το σκοπό του. Πρέπει να ήταν τόσο όσο. Σίγουρα, ναι, δεν είναι και μια ταινία με το πιο γρήγορο μοντάζ, έτσι κι αλλιώς. Αλλά εξυπηρετεί πολύ το σκοπό, νομίζω. Είναι πολύ έξυπνα στημένη. Όπως η ίδια τεχνική και στο No Country for Old Men χρησιμοποιήθηκε και εκεί. Εμένα μου έκαναν εντύπωση τα πολλά κοντινά πλάνα που έχει κάνει. Δηλαδή, στα πολύ κοντινά πλάνα δεν έχουμε συνηθίσει να τα βλέπουμε στον κινηματογράφο, όπως το αίμα να βγαίνει από το χέρι, ένα μακροπλάνο, και ή θέλει να τονίσει κάποιες φορές, ας πούμε, το μεγάλο σημάδι που είχε στο στήθος από την εγχείρηση αστυνομικός και μας δίνει και ένα κοντινό εκεί. Δεν μας έδειξε ποτέ σήμα, σαν detective. Ναι, εντάξει τώρα, ότι ακριβώς μας έδειξε ποτέ αν ήταν αυτή, κρατική, έτσι. Έδειξε κάπου αν ήταν... Κοίτα, επειδή είχε όπλο, φαντάζομαι ότι ήταν αστυνομικός. Εντάξει, ναι, οκ. Αλλά όταν λεξίσφαιρα νομίζω, πήγαινε χύμα. Περίεργη. Εντάξει, τώρα αν ψάξουμε να βρούμε τις τρύπες στην ταινία, θα βρούμε σίγουρα αρκετές. Δεν μου χτύπησε κάτι. Όχι. Δεν ξέρω αν αυτό, αλλά δεν σου είπε και ποτέ. Λες και δεν σε νοιάζει, ρε παιδί μου. Είναι μία που το κυνηγάει, εν πάση περιπτώσει, το ψάχνει το θέμα. Στην αρχή της ταινίας, όταν ο συμπρωταγωνιστής φεύγει από το καζίνο, αφού ο πατριός του έχει πάρει την τύχη, έχει ένα πλάνο το οποίο είναι στα βουνά και στα λαγκάδια, το οποίο είναι day for night και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ρεαλιστικό για την εποχή του. Καθώς έχω δει καινούριες ταινίες που είναι μετά το 2010, οι οποίες δεν το φτάνουν ούτε τόσο. Κοίτα, και εδώ μπορούμε να πούμε ότι καμιά φορά μπορεί να είναι πολύ ακριβό για το συνεργείο να κάτσει και την επόμενη νύχτα να τραβήξει. Έτσι κι αλλιώς στο λυκόφως θα τράβαγε κάποιος τη νύχτα, δεν μπορείς να την τραβήξει το απόλυτο σκοτάδι, δηλαδή όταν δεν έχει καθόλου φωτισμό. Ήθελε να απεικονίσει όλο το τοπίο. Φαντάζομαι σε αυτή την περίπτωση το έκανε περισσότερο με φίλτρα, βέβαια, στην κάμερα, αφού ήταν φιλμ.
Οκ, άρα άμα προσπαθήσει κάποιος να κάνει day for night, είναι καλύτερο να χρησιμοποιήσει φίλτρα παρά να προσπαθήσει να το κάνει μόνο στο edit. Ένα συνδυασμός και των δύο σίγουρα. Οκ, γιατί έχω δει αρκετά tutorial για το πώς να το κάνεις και τα περισσότερα από αυτά βασίζονται μόνο στο digital edit. Νομίζω σίγουρα πάντως είναι ένα καλό παράδειγμα ταινίας που θεωρώ με χαμηλό budget έκανε πολλά. Οπότε εκεί είναι τη let your limitation be your creativity. Νομίζω ότι είχαν και ράγες Είχαν. και steadicam και γερανούς. Δηλαδή δεν ήταν και τελείως low budget. Ναι, όχι, δεν εννοώ μια κάμερα στον ώμο. Εντάξει, εννοώ αυτό δηλαδή. down to the earth budget. Αυτό εννοώ για ταινία. Και να σου πω, ίσως και για τη συνοχή της ταινίας, να προσπαθούσα να αποφύγω τα τόσα πολλά διαφορετικά εργαλεία και να έβγαζα ένα ή δύο εργαλεία από την εξίσωση, μόνο και μόνο για να έχει λίγο καλύτερο cohesion μεταξύ πλάνων. Νίκο, έχεις να μας επισημάνεις κάτι όσον αφορά τον ήχο της ταινίας, σαν ειδικός? Εντάξει, είχε ένα sound design, ίσως όχι το πιο προσεχμένο. Συμπαθητικό ήταν. Το soundtrack δεν πρόσεξαν κάποιο συγκεκριμένο συνθέτης, αλλά άκουγα συνθέσεις που σε βάζανε στο mood. Οκ, έχει χρησιμοποιήσει στοιχεία από τη μοντέρνα μουσική, εννοώντας 20ου αιώνα, contemporary music. Και οκ, λίγο τον άλλο, λίγο αυτό, στα σημεία. Αλλά δεν είναι κανένα thriller, μην φανταστείτε, ούτε splatter καθόλου. Και Ναι, ούτε και τόσο ψυχολογικό, ούτε τρομακτικό πάντως δεν είναι. Δεν είναι horror thriller. Είναι thriller με την έννοια την κλασική. Οκ. Αυτά λοιπόν για την ταινία. Και κάπως έτσι τελειώνει το σημερινό επεισόδιο. Θα σας δούμε την επόμενη φορά. Για οποιαδήποτε απορία σε σχέση με αυτά που λέμε, μπορείτε να μας γράψετε κάτω στα σχόλια ή να μας στείλετε μήνυμα στο Instagram. Νίκο, ευχαριστούμε πολύ και ελπίζουμε να τα ξαναπούμε σύντομα. Ευχαριστώ και εγώ. Μπορείτε να με καλέσετε να κάνω ένα tutorial, να σας δείξω το chain. Τι κάνουμε, αν όντως θέλουν και δεν καταλαβαίνουν για κάποια πράγματα όσα μιλάγαμε. Μπορούμε να τα δείξουμε κάποια πράγματα, να τα κάνουμε. Σίγουρα θα ήταν πολύ ωραία στο μέλλον να βρούμε τον ελεύθερο χρόνο να κάνουμε κάποια βίντεο tutorial που να εξηγούμε ακριβώς μέσα σε διαφορετικά προγράμματα πώς κάνουμε όλες αυτές τις τεχνικές. Αν θέλετε να μαθαίνετε για τα νέα βίντεο, μπορείτε να κάνετε subscribe και να μας ακολουθήσετε στο Instagram. Πάντα υπάρχει κάποιος που θα τσεκάρει τα μηνύματα στο Instagram, οπότε μπορείτε να στείλετε και εκεί τις ερωτήσεις σας ή αν θέλετε να συζητήσουμε για κάποιο συγκεκριμένο θέμα. Και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Νίκο, ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Καλή συνέχεια.